Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε εδώ πιστοί στο τηλεοπτικό μας ραντεβού για τη διπλή μας κλήρωση. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στο στούντιο του ΟΠΑΠ ζωντανά για τις δύο κληρώσεις μας. Την κλήρωση του Τζόκερ και του πρώτο. Το Τζόκερ λοιπόν δίνει στην πρώτη κατηγορία τουλάχιστον 600.000 ευρώ, ενώ το πρώτο μοιράζει αντίστοιχα 520.000 ευρώ. Πρωτού όμως μάθουμε τη σημερινή μας καλεσμένη, πάμε να μάθουμε αναλυτικά τα ποσά που θα μας τα πει αμέσως τώρα ο Γιάννης Κορδόνη για το Τζόκερ αρχικά. Γιάννη, γεια σου. Καλησπέρα Βάσια, ξεκινάμε με τον Τζόκερ που σήμερα στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 600.000 ευρώ. Στη δεύτερη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις, οι νικητές θα μοιραστούν 133.811 ευρώ και 47 λεπτά και στην τρίτη κατηγορία, 4-1, κάθε νικητής θα πάρει 2.500 ευρώ. Στην κλήρωση θα μας συντροφεύσει απόψε ένα κορίτσι που λατρεύει το τένις και ασχολείται με αυτό 13 ολόκληρα χρόνια. Πέρυσι βγήκε πρώτη στο μεικτό στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ανδρών Γυναικών. Κοντά μας είναι η τενίστρια Αναστασία Βασιλείου. Γεια σου Αναστασία, καλώς ήρθες. Λοιπόν, είσαι πάρα πολύ μικρή από ό,τι βλέπω. Θέλω να μου πεις πόσο χρονών ξεκίνησε το τένις. Ξεκίνησε το τένις στα 5. Στα 5. Στα 5. Για εξήγησέ μου τώρα η ρακέτα, γιατί εγώ έχω στο μυαλό μου τη ρακέτα που χρησιμοποιούμε εμείς οι ενήλικες. Ένα παιδάκι 5 χρονών. Τι ρακέτα κρατάει? Ήταν ρακέτα junior. Ναι. Οπότε ήταν στο μέγεθος. Είναι junior και στο μέγεθος. Ναι. Και αναλογικά πάει, φαντάζομαι, μεγαλώνοντας. Μεγαλώνοντας, αλλάζει και ρακέτα. Μάλιστα. Πάντως τα περισσότερα παιδάκια ξεκινάνε κάποιο άθλημα, βαριούνται, τα παρατάνε, πάνε σε κάποιο άλλο. Εσύ πώς τα κατάφερες, πώς έχει κρατήσει το τένις όλα αυτά τα χρόνια? Αρχικά ήταν ο αδερφός μου ο οποίος με παρότρινε να μείνω σε αυτό το άθλημα και δεν ασχολείται με αυτό. Απλά μου έμαθε το να βάζω στόχους και να τους πετυχαίνω. Και ήθελα να γίνω πάρα πολύ καλή σε ένα συγκεκριμένο άθλημα. Ναι. Οπότε έμεινε στο τένις όλα αυτά τα χρόνια. Φαντάζομαι λόγω του αθλητισμού που ασχολείται και ο αδερφός σου, με τι ασχολείται? Με ποδόσφαιρο. Ναι, καμία σχέση, εντάξει. Ναι. Δεν θα μπορούσε να γίνει ποδοσφαιριστή. Όχι, όχι. Πέρυσι πήρε την πρώτη θέση στο μεικτό, στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Πώς αισθάνθηκες για αυτή τη συμμετοχή σου? Ήταν η πρώτη διάκριση σημαντική? Δεν ήταν η πρώτη μου σημαντική διάκριση, αλλά ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη. Ήταν η πρώτη φορά που παίρνα μέρος στο μεικτό Πανελλήνιο Ανδρών Γυναικών. Και με το συμπαίκτη μου τα πήγαμε πάρα πολύ καλά, ευτυχώς. Πήραμε την πρώτη θέση και τον ευχαριστώ γι' αυτό. Φάνηκε από το αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα πούμε και άλλα συνέχεια. Πάμε να αρχίσουμε τις δύο κληρώσεις μας. Καλησπέρα, κυρία Ζαφυροπούλου. Είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε? Καλησπέρα σας. Όλα είναι έτοιμα. Μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία κλήρωσης των παιχνιδιών, Τζόκερ και πρώτο. Σε όσους συμμετέχουν στα παιχνίδια, ευχόμαστε καλή επιτυχία. Λοιπόν, Αναστασία μου, αρχίζουμε με τον Τζόκερ αρχικά και πατάς το κουμπί. Καλή επιτυχία. Ενεργοποιήθηκε λοιπόν η κληρωτίδα του Τζόκερ. 45 μπαλάκια βρίσκονται μέσα. Από το 1 έως και το 45 πάμε να βρούμε τους 5 τυχερούς αριθμούς και να μοιράσουμε 600.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι αριθμός 6. Οπότε Αναστασία, όταν λέμε μεικτό στο τένις, εννοούμε εσύ με έναν παρτενέρ και αντίστοιχα και οι αντίπαλοι το ίδιο, έτσι? Ναι, ακριβώς. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 1. Ο επόμενος σημαντικός αγώνας τώρα ποιος είναι? Είμαι σε μια περίοδο προετοιμασίας. Εύχομαι σε κανένα μήνα να πάρω μέρος σε κάποια επαγγελματικά τουρνουά. Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 14. Και φυσικά στο επόμενο Πανελλήνιο Ανδρών Γυναικών. Και ελπίζω να είναι μια χαρά και να τα πω τέλεια. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 34. Φαντάζομαι είσαι αρκετά αισιόδοξη, έτσι? Πάρα πολύ. Εύχομαι να τα πω τέλεια, πιστεύω στον εαυτό μου. Θέλω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμό 41. Λοιπόν, Αναστασία μου, έχουμε τους 5 τυχερούς αριθμούς του Τζόκερ. Θα μας τους πεις? 6, 1, 14, 34, 41. Και είμαστε σε αναμονή για τον αριθμό Τζόκερ. Φαντάζομαι ότι έδωσε και Πανελλήνιες τώρα, έτσι, τον Ιούνιο. Ναι. Πώς θα πήγες? Αρκετά καλά. Πέρασα στο τμήμα Μάρκετινγκ και Επικοινωνία στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και πώς θα τα κάνεις τώρα όλα μαζί, προετοιμασίες, αγώνες, πανεπιστήμιο? Είναι απαιτητική σχολή. Είναι και τα δύο πράγματα που μου αρέσουν. Οπότε, εφόσον μου αρέσουν, θα βρω χρόνο και για τα δύο και θα τα συνδυάσω. Δεν αγχώνομαι. Δεν αγχώνεσαι, μια χαρά. Αγχώνομαι. Το δυνατό σημείο για τους αγώνες ποιο πιστεύεις ότι είναι? Ότι δεν αγχώνεσαι? Αγχώνομαι, απλά προσπαθώ πριν τον αγώνα να συγκεντρωθώ πάρα πολύ
έτσι ώστε την ώρα του αγώνα να έχω τις δυνάμεις ψυχικές κυρίως να αντέξω. Δημιουργικό άγχος λοιπόν. Δημιουργικό άγχος. Εμείς σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γιάννη, βρισκόμαστε σε πολύ καλό σημείο νομίζω. Στο καλύτερο θα έλεγα Βάσκια, η κληροτίδα έχει αδειάσει και είμαστε έτοιμοι να πάμε να βρούμε τον αριθμό Joker. 20 μπαλάκια θα μπουν σε πάρα πολύ λίγο μέσα, από το 1 έως και το 20. Μόλις τώρα μπήκαν, πάμε λοιπόν να βρούμε τον αριθμό Joker, που σε συνδυασμό πάντα με τους 5 αριθμούς που ήδη έχουμε βρει, θα οδηγήσει τους νικητές στις 600.000 ευρώ της πρώτης κατηγορίας. Joker λοιπόν για σήμερα, αριθμός 9. Και σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η κλήρωση του Joker. Αναστασία, θα μας ξαναπείς ο αριθμός μαζί με τον Joker. 6, 1, 14, 34, 41 και Joker 9. Να επαναλάβω κι εγώ με αριθμητική σειρά. 1, 6, 14, 34, 41 και ο αριθμός 9 το Joker για απόψε. Πάμε τώρα στην επόμενη κλήρωσή μας, την κλήρωση του πρώτου. Γιάννη, ακούμε τα ποσά. Στην πρώτη κατηγορία, το πρώτο θα μοιράσει 520.000 ευρώ. Στη δεύτερη κατηγορία, με 6 σωστές προβλέψεις, κάθε νικητής θα πάρει από 25.000 ευρώ. Και στην τρίτη κατηγορία, με 5 σωστές προβλέψεις, οι νικητές θα πάρουν 2.500 ευρώ. Αυτές ήταν και οι κατηγορίες για το πρώτο και συνεχίζουμε στην επόμενη κλήρωσή μας. Ξαναπατάς στο κουμπί, Αναστασία. Καλή επιτυχία σε όλους σας. Ενεργοποιήθηκε έτσι και η δεύτερη κληρωτίδα μας για σήμερα, η κληρωτίδα του πρώτο. Πάμε να βρούμε τους 7 τυχερούς αριθμούς. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 1. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 8. Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 4. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 5. Πέμπτο μπαλάκι, το 0. Έκτο μπαλάκι και πάλι το 0. Και τελευταίο μπαλάκι για σήμερα, αριθμός 8. Έχουμε και τον τυχερό επταψήφιο αριθμό. Αναστασία, σε ακούμε. 1, 8, 4, 5, 0, 0, 8. Επαναλαμβάνω κι εγώ. 1, 8, 4, 5, 0, 0, 0 και 8 ο τελευταίος αριθμός. Αυτές ήταν κυρίες και κύριοι δύο ψινές μας κληρώσεις, Joker και πρώτο. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Αναστασία Βασιλείου. Ευχαριστώ καλή πολύ. Επιτυχία σε όλα. Ευχαριστώ πολύ. Πριν σας καληνυχτήσουμε, να θυμηθούμε τους αριθμούς του Joker. 1, 6, 14, 34, 41 και ο αριθμός 9 το Joker. Επόμενη κλήρωση την Τετάρτη με Λότο, το οποίο στην πρώτη κατηγορία μοιράζει τουλάχιστον 750.000 ευρώ. Καλό βράδυ σε όλους σας.